John65. Άμα δεν έχετε κάνει σε μένα follower στο subscribe στο YouTube, να πάτε να το κάνετε follow, να δείτε περισσότερα βίντεο που ανεβάζω στο γυμναστική, που κάνω έξω βόλτα και πώς δείχνω, καταλάβεις. Λοιπόν, θες να γίνεις influencer, να βγάζεις λεφτά, δεν γίνεται ρε φίλε, να βγάζεις λεφτά πολύ εύκολα από YouTube, από Instagram. Είναι μερικοί άνθρωποι που το λένε συνεχεία να βγάζεις λεφτά από εκεί, όχι ρε φίλε, ούτε ένα ευρώ δεν βγάζω. Απλά έτσι μου αρέσει εμένα να τραβήξω βίντεο, να το δείξω πως είναι το έξω. Λοιπόν, αυτό το πλατεία είναι πάρα πολύ ωραίο. Έλα να σου δείξω, κοίτα πως είναι. Hey, δεν έχεις έρθει ακόμα, να έρθεις. Guys, Johns, εδώ πάμε να δείξουμε πλατεία του πεδίου του Άριος σήμερα και πως είναι μετά από